Παναγιώτη. Τι γίνεται ρε ξαδέρφη. Πού με ξετρύπωσες? Πήγα στο παλιό σου στέκι και έμαθα. Για δε, πόσα χρόνια έχουμε να ειδωθούμε. Έλπα στην Ιταλία, παντρεύτηκα το πρόσωπο. Ο άντρας σου δηλαδή? Ναι. Χαίρο τα μάλα. Να σε δω ρε Παναγιώτη. Ίδιος είσαι, δεν άλλαξες καθόλου. Απατεωνάκος και περμπαντάκος. Τουλάχιστον για πες μου, βρήκες καμιά δουλειά? Ατυχίες αδέρφη, ατυχίες. Οι δουλειές περιορισμένες. Δηλαδή άνοιξα ένα μαγαζί αλλά με κλείσανε φυλακή. Για χρέη? Όχι, τα άνοιξα νύχτα με λωστό. Σύμφωνα. Αλλά εξηγημένη. Αυτό που μου ζητάτε είναι απάτη. Όχι και απάτη. Όταν έχεις εδώ και μου παρασταίνεις την Ιταλίδα και θες να παραστήσω κι εγώ τον Ιταλό, τι είσαι, του κατηχητικού? Μα υπάρχουν λόγοι, Παναγιώτη μου. Κι εγώ που έκανα τη διάρρηξη λόγους είχα. Τι έτσι τα άνοιξα να αερίζεται? Τέλος πάντων, εξηγεί. Είπαμε ότι αυτά τα τρία μαραφέτια που είναι στα πόδια σας τα πατάμε αναλόγως. Αυτό το ξέρω. Για να δούμε τι ξέρετε. Έρχεται να πούμε ένα φορτηγό κατά πάνω μας. Τι θα πατήσουμε? Αυτό. Ωραία. Κι όλα θα έρθουν αγγελικά. Ξεκινήστε τώρα του Αρχάγγελος Μιχαήλ, ας μας δεχθεί στους κόλπους του. Πώς να σου το πω, μου είναι λίγο δύσκολο. Να το ευκολύνουμε. Μα τι σας συμβαίνει και ξεφυσάτε σαν ασκή? Εγώ, κύριε, είμαι καλός άνθρωπος. Και καλός και χορταστικός. Η κόρη μου όμως δεν μου έμοιασε καθόλου. Έμοιαξε της μητέρας της. Ωραία, τι έκανε λοιπόν η κόρη σας που δεν σας έμοιασε καθόλου? Και εδώ που τα λέμε θα ήταν κρίμα να σας έμοιαζε. Ο καθένας έχει κάτι συμπαθητικό. Εγώ έχω πολλά. Είδες μάτι? Πρόσεξες χαμόγελο. Και πού να δεις τα πόδια? Εκεί εσύ το μάτι σου το ρετυρέ. Μα και αυτό συμπαθητικό είναι. Τι να σου πω ρε μπάμπη, εμένα μ' αρέσει. Τι να σε κάνω εσένα ρε Ντίνο? Δεν είσαι η κοξινέλ. Εγώ θέλω να αγαπηθώ. Να αγαπηθώ τρελά, να αγαπηθώ με πάθος. Ντίνο, τι να κάνω, είμαι τρελός για την πύρκα. Στέλνεις πίσω τα κλειδιά και μου ματώνεις την καρδιά. Λοιπόν Ντίνο, αυτοί ακούνε τι λέμε και κανονίζουν αναλόγως το ρεπερτόριό τους. Μην χτυπάτε κύριε, ο κύριος Αυγερινός είναι στο λουτρό. Δεν βλέπετε, του πάω τις πετσέτες. Φέρτες εδώ, του τις πάω εγώ. Ποιος είναι? Καραμουρτζούκος. Δεν ξέρω καλά καραμουρτσούκο. Είναι μεγάλη ανάγκη να σας μιλήσω. Μα εδώ βρήκες Χριστιανέ μου να μου κάνεις επίσκεψη. Τι θέλεις να κάνουμε λουτρό μαζί? Κύριε Αυγερινέ, σας εκλιπαρώ. Μη μου το κάνετε αυτό. Ποιο? Αγαπώ τη μισθή μου και δεν θέλω να τη χάσω. Και τι με νοιάζει εμένα για τα πολεσθέντα αντικείμενα κύριε? Μην παίζετε με τον πόνο μου, λυπηθείτε με. Σας παρακαλώ κύριε μου, αφήστε με και θα με φάει η υγρασία πια. Εσείς έχετε τόσες γυναίκες. Αφήστε τη μισθή μου σε μένα. Μα για ποια μου μιλάς άνθρωπε μου? Για τη Λίνα, την αγάπη μου. Ανώστιμη κοπέλα, μ' αρέσει. Σας εκλιπαρώ. Αδύνατο, όταν μ' αρέσει μια κοπέλα δεν κάνω χατήρια. Τότε θα σε πνίξω. Όχι αγριάδες σε μένα. Απειλές και δωροδοκίες δεν δέχτηκα ποτέ στη ζωή μου. Μα εγώ την αγαπάω. Λογαριασμός δικός σου. Και εκείνη μ' αγαπάει. Λογαριασμός δικός της. Τότε τι σκοπεύεις να κάνεις? Λογαριασμός δικός μου. Τι? Προσέξτε κύριε. Θα βγει το πουλάκι. Νούμερο 1. Έλλη. Νούμερο 2. Χριστίνα. Την άλλη, άνοιχτη μόνος σου. Λίνα. Θα σε πνίξω. Ψυχραιμία, μη χάνεις το ηθικό σου. Άτιμε. Θα σε σκοτώσω. Τρεχάτε συνάνθρωποι. Όχι μέσα. Όχι. Δεν είναι τίποτα, περαστικός είμαι. Τι συμβαίνει? Θα σας εξηγήσω ο επόμενος. Άτιμε. Βαστάτε τον. Πιάσε. Τι έγινε? Κανείς να με βοηθάει. Πιάσε τον. Ciao bambina! Ciao bambines. Για έλα εδώ εσύ. Με συγχωρείτε. Σας παρακαλώ. Σας αρέσει αυτός ο άνθρωπος? Ο ποιητής, Έστω ο ποιητής. ο κατακτητής. Ναι, ο κατακτητής.